Καλώς ήρθες στη σημερινή ιστορία. Ας ξεκινήσουμε. Μέσα στο απέραντο σκοτάδι του διαστήματος, εκεί όπου δεν υπάρχει ήχος και όλα μοιάζουν ήρεμα και ακίνητα, ο ήλιος του γαλαξία μας λάμπει ασταμάτητα. Δεν έχει αρχή στη μέρα του και δεν έχει τέλος. Δεν κοιμάται ποτέ, αλλά ούτε ξυπνάει. Απλώς στέλνει το φως του προς όλες τις κατευθύνσεις, σιωπηλά και σταθερά, χωρίς να σταματά ποτέ. Γύρω του ένας μικρός μπλε και πράσινος πλανήτης κινείται αδιάκοπα. Αυτός ο πλανήτης είναι η Γη. Η Γη επίσης δεν μένει ποτέ ακίνητη. Γυρίζει γύρω από τον εαυτό της και ταυτόχρονα ταξιδεύει γύρω από τον ήλιο, σε έναν μεγάλο αόρατο κύκλο. Η κίνηση της Γης μοιάζει με έναν ήρεμο χορό που συνεχίζεται εδώ και δισεκατομμύρια χρόνια. Καθώς γυρίζει η Γη μας, κάποια μέρη της φωτίζονται από το φως του ήλιου και κάποια μένουν στη σκιά. Έτσι λοιπόν δημιουργούνται η μέρα και η νύχτα στον πλανήτη μας. Όμως ο ήλιος δεν αλλάζει και δεν σβήνει ποτέ. Συνεχίζει να λάμπει το ίδιο από όπου και να τον κοιτάζει η Γη μας. Σε μία από τις αμέτρητες στιγμές αυτού του κυκλικού ταξιδιού, η Γη είχε μία ξαφνική σκέψη. Και μόλις αυτή η σκέψη ολοκληρώθηκε, άρχισε να ταξιδεύει προς τον ήλιο. Όχι με τη μορφή των λέξεων, αλλά σαν μία εσωτερική φωνούλα. «Ήλιε, ξέρεις τι συμβαίνει όταν το φως σου φτάνει σε εμένα?» Ο ήλιος δεν είχε σκεφτεί ποτέ κάτι τέτοιο. Στάθηκε για λίγο απορριμμένος και σκεπτικός, αλλά ανακάλυψε ότι δεν είχε την απάντηση σε αυτή την ερώτηση και έτσι έμεινε σιωπηλός. Οι ακτίνες του όμως συνέχισαν το ταξίδι τους, όπως πάντα. Και έτσι με έναν τρόπο, αυτή ήταν η απάντησή του. Η Γη συνέχισε να γυρίζει γύρω από τον εαυτό της και τον ήλιο και άφησε το φως του να την αγγίξει. «Κοίτα προσεκτικά», είπε η Γη και έστειλε στο μυαλουδάκι του ήλιου εικόνες από την επιφάνειά της. Μία ακτίνα έφτασε σε ένα μικρό λιβάδι και εκεί ένα ροζ μπουμπούκι ήταν ακόμα κλειστό. Όμως καθώς η ζεστασιά της ακτίνας το άγγιξε, άρχισε να ανοίγει αργά τα πέταλά του. Σιγά, απαλά και χωρίς βιασύνη, το λουλούδι άνοιξε διάπλατα. Δίπλα του ένα ακόμα λουλούδι άνοιξε με χρώμα κίτρινο και λίγο πιο δίπλα ακόμα ένα. Ο ήλιος παρακολουθούσε σαστισμένος την εικόνα αυτή που ποτέ δεν είχε ξαναδεί. Δεν ήξερε καν τι είναι ένα λουλούδι ή ένα λιβάδι, όμως ένιωθε χαρά. «Οι ακτίνες σου δίνουν ενέργεια στα φυτά», είπε η Γη, «και αυτά μετατρέπουν την ενέργειά σου σε ζωή». Τότε μια άλλη ακτίνα έφτασε σε ένα μεγάλο δέντρο. Τα φύλλα του δέντρου απορρόφησαν το φως και μέσα τους ξεκίνησε μια διαδικασία που με τα μάτια δεν μπορεί κανένας να τη δει.
«Αυτή η διαδικασία ονομάζεται φωτοσύνθεση», είπε η γη. «Χωρίς εσένα, τα δέντρα δεν θα μπορούσαν να μεγαλώσουν, να ψηλώσουν, να βγάλουν καρπούς και άνθη». Ο ήλιος παρακολούθησε το δέντρο να μεγαλώνει λίγο ακόμα. Ένας νέος μικρός βλαστός εμφανίστηκε και τα φύλλα του άρχισαν να απλώνονται προς όλες τις κατευθύνσεις. Τότε η γη έδειξε ακόμα μία εικόνα στον ήλιο, από μία τελείως διαφορετική μεριά της. Μία ακτίνα ταξίδευε προς τη θάλασσα. Το νερό, τη στιγμή που εκείνη το ακούμπησε, ζεστάθηκε απαλά. Και όση ώρα συνέχιζε να συμβαίνει αυτό, μικροσκοπικά σταγονίδια άρχισαν να ξεκολλούν από την επιφάνεια της θάλασσας, να σηκώνονται στον αέρα και να γίνονται αόρατα. Αυτά τα μικρά σταγονίδια νερού ανέβαιναν ψηλά και ενώνονταν με άλλα και σιγά σιγά σχημάτιζαν σύννεφα με διαφορετικά σχήματα που άλλα ήταν γκρι και άλλα ήταν λευκά. Ο ήλιος κοιτούσε πια σαστισμένος όλες αυτές τις εικόνες και δεν ήξερε τι να πει. Μόνο ανυπομονούσε να δει τη συνέχεια. «Κοίτα, η θερμότητά σου κινεί το νερό», είπε η γη. «Είσαι ο λόγος που το νερό ανεβαίνει στον ουρανό και μετά όταν μαζευτεί αρκετό στα σύννεφα έρχεται πίσω στη γη ως βροχή». Τα σύννεφα ταξίδευαν αργά και άλλοτε γρήγορα. Και λίγο αργότερα, σε μια μακρινή περιοχή, άρχισε να πέφτει απαλή βροχή. Εκεί η γη βράχηκε και μικροί σπόροι άρχισαν να ξυπνούν, που κοιμόντουσαν από καιρό μέσα στο χώμα της. Ο ήλιος συνέχισε να λάμπει, όπως έκανε πάντα, όμως τώρα φαινόταν κάπως χαρούμενος. Μπορεί να πει κανείς ότι ήταν σχεδόν ενθουσιασμένος με όλες αυτές τις εικόνες που του είχε δείξει η γη. Τώρα κάθε ακτίνα που έφευγε από αυτόν έμοιαζε να βρίσκει ένα συγκεκριμένο δρόμο. Μία ακτίνα άγγιξε μία πέτρα και τη ζέστανε. Δίπλα της μία γάτα κουλουριάστηκε και έκλεισε τα μάτια της για να απολαύσει τη θερμότητά της. Η αναπνοή της έγινε ήρεμη και το σώμα της χαλάρωσε και βυθίστηκε σε ύπνο βαθύ. «Δες, η ζεστασιά σου γίνεται ξεκούραση», είπε η γη. Τότε μία άλλη ακτίνα έφτασε σε ένα πουλί. Το πουλί τίναξε τα φτερά του, ένιωσε τη ζεστασιά και πέταξε ψηλά στον ουρανό, ενθουσιασμένο για την καινούρια μέρα που είχε μπροστά του. «Η ζεστασιά σου γίνεται ενέργεια και κίνηση», συνέχισε η γη. Μία απαλή ακτίνα έφτασε σε ένα παιδί που περπατούσε σε ένα μονοπάτι. Το παιδί σταμάτησε, σήκωσε το πρόσωπό του προς τον ουρανό και έκλεισε για λίγο τα μάτια του, απολαμβάνοντας. Σε λίγο, ένα μικρό χαμόγελο εμφανίστηκε στο πρόσωπό του. «Κοίτα, ήλιε, η ζεστασιά σου γίνεται χαρά», ψιθύρισε η γη. Οι ακτίνες συνέχισαν το ταξίδι τους. Μία έπεσε πάνω σε ένα ποτάμι που κυλούσε γοργά.
μία άλλη άγγιξε μία βουνοπλαγιά και μία άλλη φώτισε έναν δρόμο γεμάτο με αυτοκίνητα. Κάθε σημείο που άγγιζαν αυτές οι ακτίνες έπαιρνε λίγο φως, λίγη ζεστασιά και λίγη ενέργεια. Και έτσι ο χρόνος περνούσε. Η γη συνέχιζε να γυρίζει, άλλοτε με κάποια μέρη της στο φως και άλλοτε στη σκιά. Οι εποχές άλλαζαν αργά. Το φως που ερχόταν από τον ήλιο γινόταν πιο απαλό ή πιο δυνατό, αλλά δεν σταματούσε ποτέ. «Βλέπεις», είπε η γη, «όταν εγώ στρέφομαι μακριά σου, οι άνθρωποι λένε πως είναι νύχτα, αλλά εσύ δεν σταματάς ποτέ να μοιράζεις τις ακτίνες σου απλόχερα». Ο ήλιος συνέχισε να στέλνει το φως του, ασταμάτητα. Μόνο που τώρα ήξερε τη χρησιμότητα που είχαν οι ακτίνες του σε έναν μικρό πλανήτη στο ηλιακό του σύστημα. Σκέφτηκε, «Μα πώς είναι δυνατόν τόσα δισεκατομμύρια χρόνια να μην γνωρίζω πως οι ακτίνες μου είναι τόσο σημαντικές για τη γη?» Τότε η γη απάντησε σε αυτή τη σκέψη του ήλιου με απαλότητα και χάρη. «Ακριβώς επειδή μου είσαι πολύτιμος, σκέφτηκα ότι θα ήταν σημαντικό για εμένα και τους κατοίκους μου να σου εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Όμως πρώτα έπρεπε να μάθεις από πρώτο χέρι πόσο πολύ βοηθάς τη ζωή πάνω στη γη. Αυτό που είσαι ήδη είναι αυτό που κρατά τη ζωή εδώ». Ο ήλιος κοκκίνησε ακόμα παραπάνω και ένιωσε ένα γλυκό συναίσθημα μέσα του που μάλλον πρέπει να το λένε αγάπη. Ο ήλιος δεν απάντησε. Δεν είχε λόγια, αλλά δεν χρειαζόταν και να πει κάτι, γιατί η απάντησή του ήταν ήδη παντού. Στο φως που έφτανε στη γη, στη ζεστασιά που ένιωθαν τα πλάσματα και στη ζωή που συνέχιζε να μεγαλώνει. Οι ακτίνες του συνέχισαν τώρα να ταξιδεύουν προς κάθε μεριά του γαλαξία μας. Μία προς ένα νέο φύλλο που μόλις είχε εμφανιστεί, μία άλλη προς ένα κύμα που έσκαγε απαλά στην ακτή και ακόμα κάποιες φορές προς μακρινούς πλανήτες του γαλαξία. Και έτσι, γνωρίζοντας πια την αξία που έχουν οι ακτίνες του και χωρίς ποτέ να σταματήσει, ούτε να αλλάξει, αλλά ούτε και να ζητήσει κάτι σε αντάλλαγμα, ο ήλιος συνέχισε να δίνει απλόχερα τη ζεστασιά του στο γαλαξία. Και η γη συνέχισε να γυρίζει γύρω του, ήσυχα και σταθερά, σε έναν ατελείωτο χορό μεταξύ τους, λουσμένο στο φως. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου σήμερα. Θα τα πούμε στην επόμενη ιστορία.